Δευτέρα 16 Φεβρουαρίου, καινούργια ώρα για το ΕΚΟ, καινούργιες εκπομπές για το Sky, αλλά και καινούργιες δράσεις για παλιά και χρονίζοντα προβλήματα. Ξανανοίγουμε λοιπόν το φάκελο ασοπός, δημιουργώντας μάλιστα και παρατηρητήριο, προκειμένου να αναδείξουμε όλες τις παραμέτρους και δεν θα σταματήσουμε εάν η πολιτεία δεν λάβει τα μέτρα που απαιτούνται για να διασφαλιστεί η δημόσια υγεία. Σικάμινο οροπός, σχηματάρι και ενόφυτα κάθονται κυριολεκτικά πάνω σε μία τοξική βόμβα. Τρώνε και πίνουν και αναπνέουν τα απόβλητα των 400 βιομηχανιών του Ασοπού που λειτουργούν χωρίς τους κανόνες αλλά με τις ευλογίες της πολιτείας. Το πρόβλημα στον Ασοπό δεν είναι πλέον μόνο περιβαλλοντικό ούτε μόνο τοπικό. Απειλεί όμως να διαλύσει τον κοινωνικό ιστό και να τινάξει την τοπική οικονομία στον αέρα. Ο υδροφόρος ορίζοντας παραμένει τοξινωμένος με διάφορα βαρέα μέταλλα. Μια ανάσα από την Αθήνα, από το κέντρο της Αθήνας. Ντροπή για την ελληνική βιομηχανία. Ντροπή για την ελληνική ανάπτυξη. Αυτό είναι το εθνικό μας έσχος. Έχουμε υψηλές συγκεντρώσεις σε 7 βασικά βαρέα μέταλλα. Η νεκροψία θα δείξει εάν ο καρκίνος αυτός, ο όγκος που θα παραχθεί, είναι η καλοήθης ή η κακοήθης. 200.000 κάτοικοι που ζουν στην ευρύτερη περιοχή ζουν πάνω σε μια βόμβα, μια τοξική βόμβα. Η πολιτεία δεν έχει αναγνωρίσει ακόμη το πρόβλημα. Εάν το είχε αναγνωρίσει, όφιλε να κηρύξει την περιοχή σε κατάσταση εκτάκτου ανάγκης. Ο Sky λοιπόν δίνει όλες τις δυνάμεις του για την ανάδειξη αυτού του πολύ σοβαρού θέματος. Εδώ θα είμαστε για να αναδείξουμε όλες τις πτυχές αλλά και να προβάλλουμε όλες τις απόψεις. Δυστυχώς ο Ασοπός δεν διεκδικεί όμως μοναδικότητα. Μικροί και μεγάλοι ασοποί υπάρχουν σε όλη την Ελλάδα αφού απουσιάζει ο σχεδιασμός για τη διαχείριση των επικίνδυνων τοξικών αποβλήτων. Εξάλλου και η Κομισιόν για το λόγο αυτό προσέφυγε κατά της Ελλάδας στο Δικαστήριο των Ευρωπαϊκών Κοινοτήτων για το θέμα δηλαδή των αποβλήτων. Την ίδια ώρα στα Μέγαρα ένας ακόμη υγρότοπος στο Βουρκάρι πασχίζει να κρατηθεί ζωντανός. Και εδώ ο αγώνας όμως είναι άνισος, καθώς απέναντί του έχει τα σχέδια επέκτασης της βιομηχανικής περιοχής. Χαμένος μέσα στα μπάζα, ένας άγνωστος υγρότοπος στα Μέγαρα πασχίζει να διατηρήσει την περιβαλλοντική του ισορροπία. Χιλιάδες αποδημητικά πουλιά βρίσκουν καταφύγιο στον όρμο Βουρκαρίου, λίγες εκατοντάδες μέτρα μακριά από ποικίλες βιομηχανικές εγκαταστάσεις που όλο και επεκτείνονται. Κόντρα στα εμπόδια όμως, τα αποδημητικά συνεχίζουν να χρησιμοποιούν το Βουρκάρι ως ενδιάμεσο σταθμό στο μακρινό τους ταξίδι. Αυτή τη στιγμή συχνάζουν 130 είδη πτηνών, εκ των οποίων τα 23 είναι σπάνια και απειλούμενα σύμφωνα με μελέτη της Ελληνικής Ορνηθολογικής Εταιρείας. Παλεύουμε έτσι ώστε να σταματήσει η συνεχιζόμενη αδειοδότηση των βιομηχανιών που αυτή τη στιγμή ήδη είναι εν εξελίξη. Η στάθμη του νερού στον υδροβιότοπο Βουρκαρίου είναι ιδιαίτερα χαμηλή, το πολύ 60 πόντι, επιτρέποντας εύκολη παρατήρηση και καταγραφή των πουλιών από την Ελληνική Ορνηθολογική Εταιρεία που εργάζεται συστηματικά στην περιοχή, αφού εκεί απαντάται το 30% του συνολικού αριθμού των ειδών που έχουν καταγραφεί στην Ελλάδα. Σπάνιοι κύκνοι, φλαμίγκο, ερωδιοί και αγριόπαπιες προσφέρουν ένα μοναδικό θέαμα στους παρατηρητές των πουλιών. Όμως τα σχέδια επέκτασης των παράνομων επιχωματώσεων, των καταπατήσεων της γης και της εγκατάστασης επιπλέον βιομηχανικών μονάδων στην περιοχή εξακολουθούν να απειλούν το Βουρκάρι. Ευελπιστούμε ότι με μελλοντικές δικές μας παρεμβάσεις και δικές μας ενστάσεις στο Συμβούλιο της Επικρατείας θα σταματήσει πλήρως η αδειοδότηση νέων βιομηχανικών μονάδων εδώ. Αυτό εμείς ευελπιστούμε ότι θα το καταφέρουμε, όχι γιατί απλώς το θέλουμε, όχι γιατί πιστεύουμε ακράδαντα ότι πρέπει, αλλά γιατί η αλήθεια είναι με το μέρος μας, ο νόμος είναι με το μέρος μας και νομίζω ότι και η φύση είναι με το μέρος μας. Ο νόμος και η φύση μπορεί να είναι με το μέρος τους. Απέναντί τους όμως ορθώνονται τα επενδυτικά σχέδια των βιομηχανιών. Μέχρι εδώ όμως τα άσχημα, γιατί η ζωή έχει και ωραίες όψεις και θα πάμε στη Βουλή. 6.600 κιλοβατόρες εξοικονόμησε η Βουλή των Ελλήνων, σβήνοντας τα φώτα της και 3.500 λίτρα πετρελαίου, ανακυκλώνοντας μελανοδοχεία και άλλα υλικά. Μπορεί να μην χαρακτηρίζεται ακριβώς ενεργειακή επανάσταση, σίγουρα όμως είναι μια καλή αρχή.
Παρότι ανήκει στη γαλάζια παράταξη, ο Δημήτρης Χιούφας φιλοδοξεί να γίνει ένας πράσινος πρόεδρος. Ο πρόεδρος της Βουλής έκανε την αρχή και επιχειρεί να μετατρέψει το ενεργοβόρο κτίριο της Βουλής σε φιλικότερο για το περιβάλλον, αλλά και να δώσει το καλό παράδειγμα και στον υπόλοιπο δημόσιο τομέα. Σύμφωνα με τα πρώτα αποτελέσματα των μέτρων που έχει πάρει η Βουλή, υλικά που χρησιμοποιούνται σε καθημερινή βάση ως γραφική ύλη υπολογιστών και εκτυπωτών ανακυκλώνονται, ενώ παντού γίνεται χρήση βιοδιασπόμενων σάκων απορριμμάτων. Είτε μιλάμε για πρωτοβουλίες που αναφέρονται στην ανακύκλωση χαρτιού και μπαταριών, είτε μιλάμε για την προμήθεια υβριδικών αυτοκινήτων, είτε μιλάμε για την εγκατάσταση φωτοβολταϊκών συστημάτων στη στέγη της Βουλής. Το Ελληνικό Κοινοβούλιο αποδεικνύει ότι μπορεί να εφαρμόσει μια σύγχρονη περιβαλλοντική πολιτική. Στη Βουλή το 2008 ανακυκλώθηκαν 160.110 κιλά χαρτιού, 198 κιλά ή 7.600 μπαταρίες, 5.000 κιλά μελανοδοχείων εκτυπωτών, τα οποία θα χρειαζόταν 400 χρόνια προκειμένου να αποσυνδεθούν. Έτσι εξοικονομήθηκε ενέργεια 6.600 κιλοβατόρων και διατηρήθηκαν 3.500 λίτρα πετρελαίου λόγω της αποφυγής κατασκευής καινούριων μελανοδοχείων. Στο πλαίσιο της εξοικονόμησης ενέργειας προχωρά ήδη και η εγκατάσταση στη στέγη του Κοινοβουλίου φωτοβολταϊκού συστήματος παραγωγής ενέργειας, ενώ είναι σε εξέλιξη μελέτες για εγκατάσταση αντίστοιχων συστημάτων σε όλα τα κτίρια της Βουλής. Τους μεγαλύτερους εθνικούς στόχους, όσο και να μοιάζει υπερβολικό, είναι η μείωση της πατάλης ηλεκτρικής ενέργειας. Ο Δημήτρης Χιούφας επιχειρεί να βάλει φρένο και στις ρηπογόνες μετακινήσεις των βουλευτών, δίνοντας ο ίδιος το παράδειγμα και προτρέποντάς τους να ανανεώσουν τα αυτοκίνητά τους με οχήματα υβριδικής τεχνολογίας. Είναι και αυτό κάτι πολύ σημαντικό. Βέβαια, ένα υβριδικό αυτοκίνητο για να προστατεύσουμε την κατανάλωση καυσίμων και να είναι 3.500 κυβικά είναι μια παραφωνία. Η Βουλή μαζί και αυτό λοιπόν. Η Βουλή έκανε μια καλή αρχή. Οι πολίτες πάντως έδωσαν για άλλη μια φορά ηχηρό μήνυμα με την παρουσία τους στην αναδάσωση της Εξονής. Εκεί όπου οι καταπατητές δημόσιας γης έχουν αποθρασινθεί τόσο ώστε παραμονές της αναδάσωσης να ζητούν κάνοντας εξώδικα να ματαιωθεί η δράση. Χιλιάδες εθελοντές όμως ήρθαν και σε 0 χρόνο κυριολεκτικά φύτεψαν ένα δάσος 42.000 δέντρων. Η ιστορία από την καλή. Και η ιστορία από την ανάποδη. 100.000 δέντρα φυτεύτηκαν τους τελευταίους 3 μήνες στο λεκανοπέδιο Αττικής. Ρεκόρ που κατακτήθηκε με τη συμμετοχή πολλών χιλιάδων εθελοντών. Όμως, πού γεννιούνται τα δέντρα που αργότερα θα σχηματίσουν τα πολύτιμα δάση που λείπουν? Η καρδιά της αναδάσωσης στην Αττική χτυπάει στο κρατικό φυτόριο Αμυγδαλέζας. Εκεί, σε έκταση 110 στρεμμάτων στους πρόποδες της Πάρνηθας, παράγονται κάθε χρόνο 650.000 δενδρίλια. Η υπηρεσία μας έχει αρμοδιότητα να κάνει αναδασώσεις μόνο στον νομό Αττικής, αλλά η διάθεση των φυτών είναι για όλη την Ελλάδα. Μπορεί ένας από την Πελοπόννησο, από την Θεσσαλονίκη να έρθει να ζητήσει φυτά. Ο σωρός από κουκουνάρια που βλέπετε πίσω μας είναι το υπόλοιμα της διαδικασίας εκοκισμού, μέσα από την οποία παράγεται ο σπόρος, ο οποίος στη συνέχεια φυτεύεται για να παραχθούν τα δενδρίλια των πεύκων. Ο σωρός αυτός από κουκουνάρια που υπολείπεται τελικά δεν είναι τίποτε άλλο παρά 100% βιομάζα. Στη συνέχεια οι σπόροι φυτεύονται και το μόνο που χρειάζονται είναι προσοχή και φροντίδα. Πάντα έχουμε την έννοια των δέντρων που θα φυτευτούν και με ποιοι θα τα φυτέψουν. Πάντα είμαστε σε αυτή την περιέργεια, γιατί σας λέω είμαστε πολύ δεμένοι με τα δεντράκια αυτά. Η εξέλιξη της ιστορίας είναι γνωστή. Εξάλλου τη ζήσαμε όλοι στις δεντροφυτεύσεις του Sky και έπεται συνέχεια. Έπεται και συνέχεια λοιπόν πραγματικά και η επόμενη αναδάσωσή μας είναι στις 15 Μαρτίου στην Πεντέλη, είναι επαναληπτική. Επειδή όμως υπάρχουν και απώλειες, πάμε να τις δούμε με απείληκτους αριθμούς. 459.269 τα τετραγωνικά μέτρα του τροπικού δάσου που χάσαμε για σήμερα. Κάπου εδώ τελειώνουμε. Ακολουθεί το παρατρίχα, φιλόζωη όλου του κόσμου, ενημερωθείτε. Και βεβαίως στις 10 το βράδυ, Μεγάλοι Έλληνες. Εμείς θα τα πούμε και πάλι αύριο στις 5 ακριβώς. Καλό σας απόγευμα.